Ντοματούλα και ο Κρεμμυδάκης. Πέρα, μακριά από τη λαχανογειτονιά, ανάμεσα σε πρασινάδες και λαχανικά, είχε χτίσει το αρχοντικό της η κυρία Ντομάτα. Είχε ένα κόκκινο ολοστρόγγυλο πρόσωπο που όταν φίμωνε, και αυτό το συνήθιζε πολύ, γινόταν ακόμα πιο κόκκινο. Είχε και ένα παιδάκι, την Ντοματούλα. Το προσωπάκι της Ντοματούλας δεν ήταν κόκκινο σαν της μητέρας της, ήταν όμως πάντα χαμογελαστό και στην κορφή του κεφαλιού της φορούσε ένα πράσινο καπελάκι. Η Ντοματούλα είχε ένα μεγάλο δωμάτιο γεμάτο λογής-λογής παιχνίδια. Εκεί περνούσε σχεδόν ολόκληρη τη μέρα της. Μια και η κυρία Ντομάτα δεν την άφηνε να πολυκατεβαίνει στον κήπο και να παίζει με την Πατατούλα και τον Κρεμμυδάκι που ήταν η καλύτερη της φίλη. Και όταν καμιά φορά την έπιανε να παίζει μαζί τους, γινόταν κατακόκκινη και της φώναζε. «Ντοματούλα, πόσες φορές θα σου πω ότι δεν θέλω να παίζεις με αυτή τη λασπο Πατατούλα που πάντα της είναι καφετιά από τα χώματα και με αυτόν το βρώμο Κρεμμυδάκι που μυρίζει από χίλια μέτρα μακριά. Έχεις τα πιο όμορφα και τα πιο ακριβά παιχνίδια και εσύ τρέχεις μέσα στα χώματα και στις λάσπες για να παίξεις με τους φίλους σου. Μα μητερούλα, βαρέθηκα να παίζω μόνη μου. Όλα τούτα τα παιχνίδια, αυτά δεν ξέρουν να μιλούν, να παίζουν και να μου λένε αστεία, όπως ο Κρεμμυδάκης». Η κυρία Ντομάτα όμως φαινόταν πολύ θυμωμένη. Είχε γίνει κατακόκκινη και εξακολουθούσε να λέει: «Την περασμένη εβδομάδα που μου είχες φέρει την Πατατούλα, ρέμαξαν τα χαλιά από το κοκκινόχωμα. Και σαν να μην έφτανε η Πατατούλα, κάποια στιγμή βάλατε κρυφά μέσα και τον Κρεμμυδάκι. Και μη μου πεις ότι λέω ψέματα, γιατί τρία μερόνυχτα είχα τα παραθύρια του αρχοντικού μας ανοιχτά και ακόμα να ξεμερίσει από την κρεμμυδίλα του φίλου σου». Καημένη η Ντοματούλα, τι τραβούσε με τις παραξενιές της μητέρας της. Τι να κάνει όμως, παρά να ακούει τις φωνές και να τις κρύβει η μάνα της για τιμωρία και τα γλυφιτζούρια που τόσο της άρεσαν, περίμενε πότε θα έφευγε η κυρία Ντομάτα για να κατέβει στον κήπο και να βρει τους φίλους της. Έτσι, κάποια μέρα πάλι, μόλις άκουσε τη μητέρα να φεύγει, βγήκε έξω και τους φώναξε: «Ψιτ, Πατατούλα, Κρεμμυδάκι, ελάτε! Έφυγε η μητέρα, ελάτε!» «Ερχόμαστε, ερχόμαστε! Βγάλε όλα τα παιχνίδια από τις κούτες. Μετά θα κατέβουμε στον κήπο», φώναξε ο Κρεμμυδάκης και από τη χαρά του κούνησε 2-3 φορές την ξανθοπή φουντίτσα που ήταν στην κορφή του κεφαλιού του. Έτρεξαν λοιπόν και χώθηκαν μέσα στο δωμάτιο της Ντοματούλας. «Δεν ανοίγεις κανένα παράθυρο. Θα μυρίσω στη μητέρα σου και μετά ποιος την ακούει?» είπε γεμάτος παράπονο ο Κρεμμυδάκης. «Μη σε πολυνιάζει, Κρεμμυδούλη μου. Εμένα μου ανοίγει την όρεξη όταν σε βλέπω. Ίσως από την πολύ χαρά μου. Αλήθεια σου λέω. Άντε τώρα, βγάλε κανένα ρούχο γιατί κάνει ζέστη εδώ». «Καλό, θα βγάλω. Αν και εμένα η μητέρα μου με μαλώνει όταν βγάζω τα ρούχα μου. Έτσι λέει, πρέπει να είμαστε ντυμένα εμείς τα κρεμμύδια γιατί αλλιώς θα κρυώσουμε». Έπαιξαν οι τρεις φίλοι τόσο που παραλίγο να ξεχαστούν και να τους βρει η κυρία Ντομάτα στο δωμάτιο της Ντοματούλας. Μόλις που πρόλαβαν να πηδήσουν από το χαμηλό παραθύρι και να βρεθούν στον κήπο. Σαν μπήκε μέσα η κυρία Ντομάτα, έφραξε τη μύτη της με το αρωματισμένο μαντιλάκι της και είπε: «Κρεμμυδίλα, είχε έρθει πάλι ο Κρεμμυδάκης, ε! Όχι, ξέρεις μητερούλα, μη μου λες ψέματα, Ντοματούλα. Να, δακρύζουν και τα μάτια μου. Ορίστε και ένα κομμάτι κοκκινόχωμα από την Πατατούλα πάνω στο καλό χαλί. Αχ, Θεέ μου, τι παράξενο που είναι αυτά τα παιδιά. Να έχει τα παιχνίδια όλου του κόσμου και εκείνη να προτιμά το βρώμο Κρεμμυδάκι και τη βρώμο Πατατούλα». Έτσι είπε η κυρία Ντομάτα και έφυγε κρατώντας ακόμα τη μύτη της με το αρωματισμένο μαντιλάκι της. Η Ντοματούλα πήγε μπροστά στον καθρέφτη της, έφτιαξε το πράσινο καπελάκι της και μετά ξεκίνησε να πάει μια βόλτα μέχρι τον κήπο. Σαν την είδε η μητέρα της, της φώναξε: «Πρόσεξε, Ντοματούλα!
έφτιαξε η ντοματούλα και κατέβηκε στον κήπο. Μα πόσο χάρηκε σαν άκουσε τη φωνή του κρεμμυδάκι. Ψιτ, ψιτ. Ντοματούλα, κρύφτηκα εδώ για να ακούσω αν σε μαλώσει η μητέρα σου. Ξέρεις κάτι, ντοματούλα, δεν μπορώ για χάρη μου να σε μαλώνει η μητέρα σου και να μην τρως και γλυφιτζούρια. Έλα τώρα, κρεμμυδάκι, δεν πειράζει. Εξάλλου, τα πολλά γλυκά χαλάνε τα δόντια. Ναι, καλά. Αυτά τα λες για να με παρηγορήσεις. Εγώ ξέρω πολύ καλά πόσο σου αρέσουν τα γλυφιτζούρια. Είπε ο κρεμμυδάκης και αναστέναξε λυπημένος. Μετά φταρνίστηκε κάνα δυο φορές και δάκρυα άρχισαν να τρέχουν από τα μάτια του. Τι έπαθες, κρεμμυδάκι μου, και φταρνίζεσαι? Μήπως κρύωσες? Ναι, λιγάκι. Γιατί, έβγαλες μήπως τα ρούχα σου? Φαντάζομαι ότι θα σε μάλωσε η μητέρα σου, Ρώτησε η ντοματούλα και κούνησε λυπημένη το κεφαλάκι της. Ναι, τα έβγαλα τα ρούχα μου γιατί να. Έπαιζα μπάλα με τον κολοκύθα και εγώ δεν μπορούσα να τον νικήσω. Τότε εκείνος μου είπε να βγάλω κανένα ρούχο, γιατί έτσι όπως ήμουν αντιμένος σαν το κρεμμύδι, δεν θα τον νικούσα ποτέ. Και εσύ έβγαλες τα ρούχα σου, έπαιξες μπάλα, ίδρωσες και τώρα συναχώθηκες, Είπε η ντοματούλα και ακούμπησε το χεράκι της στο μέτωπό του για να δει αν έχει πυρετό. Μην έρχεσαι κοντά μου, θα κρυώσεις κι εσύ. Δεν κρυώνω εγώ εύκολα, μη φοβάσαι. Νότο, είπε γεμάτο στεναχώρια ο κρεμμυδάκης. Δεν στο έλεγα εγώ να μην έρχεσαι κοντά μου. Και ύστερα, μην ξέροντας τι να κάνει, τίναξε πέρα δόθε τη φουντίτσα του. Εκείνη τη στιγμή ακούστηκε η φωνή της κυρίας Ντομάτας που γύρευε την ντοματούλα. Ντοματούλα! Ντοματούλα! Μα που είσαι, παιδάκι μου, θα κρυώσεις το σύνορο στον κήπο! Δεν φαντάζομαι να περπάτησες μέσα στα χώματα με τα καινούργια σου παπούτσια! Αχ, αυτά τα παιδιά! Μερικές φορές δεν σκέφτονται καθόλου μα καθόλου! Μα που είσαι, τέλος πάντων! Έχω μια έκπληξη για σένα! Μόλις τ' άκουσε αυτό η ντοματούλα, πετάχτηκε πίσω από την τριανταφυλιά και έπαιξε κοντά στη μητέρα της. Εδώ είμαι, μητερούλα, εδώ! Σαν μια έκπληξη έχεις, τι! Ξέχασες, ντοματούλα, ότι σαν σήμερα είδαν τα μάτια σου το φως της λαχανογειτονιάς? Ξέχασες τα γενέθλιά σου! Σου πήρε ένα πολύ ωραίο δώρο! Μα εκτός από αυτό, σου ετοιμάζω και ένα πάρτι! Τέτοιο πάρτι δεν θα έχει ξαναγίνει! Έδωσα κιόλας διαταγές και άρχισαν οι ετοιμασίες! Ναι, μητερούλα, μα εγώ δεν θα ευχαριστηθώ αν δεν έρθει η πατατούλα και ο κρεμμυδάκης. Είναι οι καλύτεροι μου φίλοι. Να τα πάλι! Η πατατούλα και ο κρεμμυδάκης! Τέλος πάντων, ας είναι. Μια και είναι τα γενέθλιά σου, δεν μπορώ να σου χαλάσω το χατήρι. Τρέχω τώρα αμέσως να τους το πω, είπε η ντοματούλα και ξεγλιστρώνοντας από τη μητέρα της που έσκυψε να τη φιλήσει, έτρεξε στον κήπο να βρει τους φίλους της. Πατατούλα, κρεμμυδάκι, έχω ευχάριστα νέα, μα πού είσαστε? Τι φωνάζεις έτσι, θα μας παρήδεις η μητέρα σου και τότε αλίμονό μας. Η πατατούλα δεν είναι εδώ, τη φώναξε η μητέρα της για φαγητό, μα τι συμβαίνει? Είμαι πολύ χαρούμενη, κρεμμυδάκι μου. Το έχω ξεχάσει εντελώς. Σήμερα έχω τα γενέθλιά μου. Σήμερα έχω τα γενέθλιά μου. Έλεγε και ξανά έλεγε η ντοματούλα και όλο γυρνούσε γύρω-γύρω χτυπώντας τα δυο της χεράκια. Τα πρασινοκόκκινα μαγουλάκια της είχαν γίνει τώρα κατακόκκινα από τη χαρά της. Να ζήσεις και του χρόνου. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν μπορώ να έρθω στο σπίτι σου. Όχι, θα έρθεις, θα έρθεις, το πει η μητέρα. Θα έρθει και η πατατούλα. Τρέξε να της το πεις, θα σας περιμένω το βράδυ. Άντε γρήγορα. Και έφυγε ο κρεμμυδάκης τρέχοντας να πάει να πει τα νέα στην πατατούλα. Σαν μπήκε μέσα στο σπίτι της, η πατατούλα καθόταν στο τραπέζι και δίπλα της η κυρία Πατάτα, η μητέρα της πατατούλας, της έδινε τη σούπα με ένα μεγάλο κουτάλι. Η πατατούλα, σαν είδε τον κρεμμυδάκι, άφησε το φαγητό της και έτρεξε κοντά του. Μα αμέσως ξαναγύρισε, γιατί η μητέρα μάλωνε που δεν ήθελε να φάει λίγο ακόμα. Δεν μπορώ άλλο, φούσκωσε η κοιλιά μου. Θα γίνω κι εγώ σαν η χοντροπατατούλα. Δεν θέλω άλλο.
Η πατατούλα ξανάφυγε από το τραπέζι. Αμέσως ο Κρεμμυδάκης έτρεξε κοντά της και της είπε τα νέα. «Άντε, το βράδυ θα πάμε στο πάρτι της ντοματούλας». «Στο πάρτι της ντοματούλας? Μα πώς, η κυρία ντομάτα δεν μας θέλει. Εσύ λέει της βρωμίζεις το σπίτι με τη μυρωδιά σου και εγώ με το χώμα μου». «Ουφ, καημένη, άσε τα λόγια, σου λέω τι μου είπε η ντοματούλα». Σαν ήρθε λοιπόν το βράδυ, ο Κρεμμυδάκης και η πατατούλα, γεμάτη από χαρά, ξεκίνησαν για το σπίτι της ντοματούλας. Τα τραγούδια και οι φωνές ακούγονταν από μακριά. Σαν έφτασαν, είδαν την κυρία ντομάτα κόκκινη και γυαλιστή να χαιρετά τους καλεσμένους της. «Καλησπέρα, κυρία ντοματοσαλάτα, πόσο χαίρομαι που σας βλέπω. Ανάγκη, κυρία ντοματοπελτέ, μα εσείς χαθήκατε, σας πεθύμισα. Όχι, συγγνώμη, βλέπω την κυρία ντοματοκεφτέ και μου γνέφει». Κι όλο χαιρετούσε και όλο χαμογελούσε στους καλεσμένους, όσο του ήρθε και η σειρά της πατατούλης και του Κρεμμυδάκη. Ο ένας έσπρωχνε τον άλλον για να περάσει πρώτος. Μα σαν τους είδε η ντοματούλα, τους πήρε από το χέρι και τους πήγε στη μητέρα της. Η κυρία ντομάτα τους κοιτούσε παραξενεμένη, γιατί πρώτη φορά έβλεπε τον Κρεμμυδούλη με τα όμορφα φρεσκοσιδερωμένα κόκκινοπουκά μισά του και την πατατούλα με το όμορφο πεντακάθαρο καφετή φουστανάκι της. Σε λίγο το γλέντι άρχισε για τα καλά. Μα αυτός που έδινε το μεγαλύτερο κέφι ήταν ο Κρεμμυδάκης. Έλεγε αστεία, χόρευε, τραγουδούσε και όλοι τον θαύμαζαν. «Μα τι χαριτωμένος που είναι ο φίλος η ντοματούλα. Παρακαλώ, κυρία ντομάτα, θα ήθελα τη διεύθυνσή του να του στείλω μια πρόσκληση για να έρθει να νοστιμήσει και το πάρτι της δικιάς μου ντοματούλας», είπε μια ντομάτα και κοίταξε γεμάτη θαυμασμό τον Κρεμμυδάκη, που εκείνη τη στιγμή κουνούσε τη φουντίτσα του και τραγουδούσε. «Δεν είναι ανάγκη να πάρει τη διεύθυνσή του, αφού κάθε μέρα θα είναι εδώ και θα παίζει με την ντοματούλα μου. Του το λέμε εμείς. Έτσι δεν είναι ντοματούλα?» «Ναι, μητερούλα, σε ευχαριστώ. Με κάνεις και νιώθω πολύ χαρούμενη». Η ντοματούλα, τρισευτυχισμένη, έτρεξε να χορέψει με τους φίλους της. Και έκαναν ένα τέτοιο πάρτι που μήνες και μήνες μιλούσαν γι' αυτό, μέσα μα και έξω από τη λαχανογειτονιά. Ντοματούλα είναι το όνομά μου και έχω ένα φιλαράκι. Είναι το μικρό Κρεμμύδι, το καλό το Κρεμμυδάκι. Μα η μαμά μου δεν το θέλει, κάθε μέρα μου γκρινιάζει. Το Κρεμμύδι της μυρίζει, να το διώξω μου φωνάζει. Κύρα ντομάτα, κύρα ντομάτα, παράτα, αφού τόσο είναι φίλη η ντομάτα το Κρεμμύδι. Κύρα ντομάτα, κύρα ντομάτα, τους θυμούς παράτα, αφού τόσο είναι φίλη η ντομάτα το Κρεμμύδι. Έχω και την πατατούλα, φίλη μου πολύ καλή. Η μαμά όμως δεν τη θέλει, της λερώνει το χαλί. Μα σαν τους γνώρισε καλά, στο πάρτι η μητέρα μου είπε να είναι φίλη μου στο σπίτι κάθε μέρα.